Στην ενότητα αυτή θα μιλήσουμε για τη μετάδοση πακέτων και τις καθυστερήσεις που δημιουργούνται σε δίκτυα πακέτων. Για να μπορέσει να δουλέψει το μοντέλο Store and Forward στους δρομολογητές, υπάρχουν ουρές πακέτων, οι οποίες χρησιμοποιούνται για να μπορέσουν να αποθηκεύσουν την πληροφορία πριν μεταδοθεί στο επόμενο βήμα. Εάν υπερβούμε τη δυνατότητα αποθήκευσης της ουράς, έχουμε απώλεια των πακέτων και η απόφαση σε σχέση με το ποιο πακέτο θα χαθεί όταν έχει γεμίσει η ουρά μπορεί να βασίζεται σε διάφορους αλγόριθμους. Για παράδειγμα, το πιο πρόσφατο ή κάποια πακέτα τα οποία έχουν ειδική σήμανση. Στην εικόνα που βλέπουμε στο κάτω τμήμα της διαφάνειας, βλέπουμε ότι η ουρά έχει γεμίσει και το επόμενο πακέτο που θα έρθει, χρησιμοποιώντας ένα αλγόριθμο ο οποίος λέει στην περίπτωσή μας ότι το πακέτο που έρχεται τελευταίο θα χαθεί, απορρίπτεται. Αυτό οδηγεί σε 4 πηγές καθυστερήσεων στα δίκτυα πακέτων. Πρώτη είναι η καθυστέρηση κομβικής επεξεργασίας, όπου έχουμε το processing delay στους δρομολογητές. Αυτό είναι για να κάνουμε ένα έλεγχο λαθών σε επίπεδο bit και να καθορίσουμε σε ποια έξοδο θα δρομολογηθεί το πακέτο. Στη συνέχεια έχουμε την καθυστέρηση αναμονής στην ουρά που θα μπει το πακέτο, περιμένοντας να βγει στη συγκεκριμένη έξοδο. Μετά έχουμε την καθυστέρηση μετάδοσης, που είναι ο χρόνος για να βγει στην έξοδο του δρομολογητή και αυτό έχει σχέση με τη δυνατότητα που έχει να δρομολογήσει την πληροφορία, το πόσο γρήγορα ο δρομολογητής, το bitrate, και τέλος η καθυστέρηση διάδοσης, που είναι ο χρόνος που κάνει μέχρι να πάει στο επόμενο βήμα. Εδώ χρειάζεται προσοχή, διότι η καθυστέρηση μετάδοσης και η καθυστέρηση διάδοσης είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Το ένα έχει σχέση με το πόσο γρήγορα μπορεί να βγουν τα πακέτα στο δρομολογητή, καθυστέρηση μετάδοσης, και το άλλο πόσο γρήγορα θα φτάσουν στο επόμενο βήμα, η καθυστέρηση διάδοσης, και έχει σχέση με το μέσο. Η συνολική καθυστέρηση ανά κόμβο είναι λοιπόν το άθροισμα αυτών των 4 καθυστερήσεων και μπορεί να είναι από κάποια μικροσεκόντ έως μιλισεκόντ. Να δούμε μια αναλογία με τους αυτοκινητόδρομους. Ας πούμε ότι τα πακέτα είναι τα αυτοκίνητα, οι δρομολογητές είναι οι σταθμοί διοδίων και οι συνδέσεις είναι ο δρόμος. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι σε ένα δρομολογητή, σε σταθμό διοδίων, έχουμε ένα αυτοκίνητο που περιμένει να εξυπηρετηθεί. Το επόμενο πακέτο θα έρθει από τον προηγούμενο δρομολογητή και ο χρόνος που κάνει να διαδοθεί μέσα στο μέσο είναι το propagation delay. Στη συνέχεια θα ψάξει να βρει σε ποια έξοδο θα πάει για να εξυπηρετηθεί και αυτός εδώ ο χρόνος είναι ο χρόνος που κάνει για επεξεργασία ο δρομολογητής. Στη συνέχεια θα περιμένει στην ουρά να εξυπηρετηθεί το προηγούμενο ή τα προηγούμενα πακέτα και αυτός είναι ο χρόνος αναμονής στην ουρά, ενώ αφού εξυπηρετηθεί θέλει λίγο χρόνο για να μπορέσει να βγει στην έξοδο. Αυτό είναι το transmission delay, ο χρόνος μετάδοσης. Ξανά μέχρι τον επόμενο δρομολογητή έχουμε το χρόνο διάδοσης. Ας δούμε ένα ανάλογο παράδειγμα ενός συνόλου δεδομένων, όπου για παράδειγμα εδώ πέρα έχουμε μια φάλαγγα από 10 αυτοκίνητα που κινούνται με 100 χιλιόμετρα ανά ώρα. Εδώ κάθε αμάξι είναι ένα bit και όλη η φάλαγγα είναι ένα πακέτο. Ας θεωρήσουμε ότι κάθε σταθμός διοδίων χρειάζεται 12 δευτερόλεπτα για να εξυπηρετήσει κάθε αυτοκίνητο, αυτός είναι ο χρόνος μετάδοσης, και αν θεωρήσουμε ότι οι υπόλοιποι χρόνοι είναι μηδενικοί, υπολογίζοντας λοιπόν το χρόνο μετάδοσης και το χρόνο διάδοσης, η ερώτηση είναι πόσος χρόνος θα χρειαστεί η φάλαγγα για να στοιχιστεί όλοι μαζί πριν από το δεύτερο σταθμό διοδίων που βλέπουμε. Η απάντηση δίνεται αν υπολογίσουμε το χρόνο που χρειάζεται για να διαδοθεί φάλαγγα μέσω του σταθμού διοδίων, όπου είναι 12 επί 10, 120 δευτερόλεπτα, μια και χρειαζόμαστε 12 δευτερόλεπτα για κάθε αυτοκίνητο επί 10 αυτοκίνητα, και από εκεί και πέρα, για να φτάσουμε μέχρι τα επόμενα διόδια, τρέχοντας με 100 χιλιόμετρα ανά ώρα, μια και η απόσταση είναι 100 χιλιόμετρα, θέλουμε μία ώρα. Άρα θέλουμε μία ώρα και 2 λεπτά, που είναι τα 120 δευτερόλεπτα, 62 λεπτά
για όλο το πακέτο, για όλη τη φάλαγγα. Αν έρθουμε σε ένα ανάλογο του πώς δουλεύουν τα πράγματα στο ίντερνετ, θα πούμε τώρα ότι τα αυτοκίνητα τρέχουν με 1000 χιλιόμετρα την ώρα και ο κάθε σταθμός χρειάζεται 1 λεπτό για να εξυπηρετήσει κάθε αυτοκίνητο. Εδώ αν κάνουμε τους ίδιους υπολογισμούς, θα δούμε ότι υπάρχει περίπτωση το πρώτο αυτοκίνητο να έχει φτάσει στον επόμενο σταθμό πριν εξυπηρετηθεί το τελευταίο του πακέτου. Και ο λόγος είναι ότι χρειαζόμαστε 1 λεπτό για να μπορέσει να εξυπηρετηθεί αυτό το αυτοκίνητο και 6 λεπτά να φτάσει στον επόμενο σταθμό, άρα 7 λεπτά, που σημαίνει ότι μέσα σε αυτά τα λεπτά έχουν εξυπηρετηθεί 7 αυτοκίνητα και μας μένουν ακόμα 3. Το συμπέρασμα, το πακέτο μπορεί να έχει φτάσει στον επόμενο δρομολογητή πριν μεταδοθεί όλο από τον προηγούμενο. Στην πράξη βέβαια οι καθυστερήσεις μετριώνται με ένα πιο πρακτικό τρόπο, χρησιμοποιώντας τα ίδια πακέτα που στέλνουμε στο ίντερνετ. Ένας ειδικός μηχανισμός μας επιτρέπει, χρησιμοποιώντας μία αίτηση για να φτάσουμε από τον αρχικό υπολογιστή προς τον τελικό, σε κάθε δρομολογητή να μας έρχεται πίσω μία απάντηση και έτσι υπολογίζοντας το χρόνο που κάναμε από τη στιγμή που στείλαμε το πακέτο έως την ώρα που λάβαμε την απάντηση, μπορούμε σε κάθε βήμα να υπολογίσουμε πόσο καθυστέρηση έχουμε σε κάθε δρομολογητή. Για να μπορέσουμε να έχουμε ασφάλεια στις μετρήσεις, στέλνουμε κάθε φορά 3 πακέτα και ζητάμε ο πρώτος δρομολογητής να μας στείλει απάντηση, ο δεύτερος να μας στείλει απάντηση, ο τρίτος έως τον τελευταίο και ούτω καθεξής. Αυτό γίνεται με χρήση ενός ειδικού προγράμματος του Traceroute, το οποίο μπορεί να μας κάνει μία λίστα με το τι καθυστερήσεις έχουμε ανά δρομολογητή.